Πολλά κυβικά νερού χάνονται άσκοπα τη στιγμή που η λειψιδρία απειλεί την Κρήτη. Αυτή είναι η εικόνα στην περιοχή Μέσα Καρτερού στο Ηράκλειο, όπου μετά από τεχνικό πρόβλημα το νερό τρέχει ασταμάτητα εδώ και 15 ημέρες, μετατρέποντας ένα χωράφι σε ποτάμι. Πρώτη φορά είναι αυτό το γιορίδι συνέχεια. Σπάνε οι σωλήνε και όποτε θέλουν θα έρθουν. είναι κρίμα τόσο νερό να φεύγει. Από τη μια λένε λίγη οικονομία θα κάνουμε στο νερό, γιατί δεν έχουμε νερό, δεν έχουμε το ένα. Είναι τώρα 15 μέρε και δεν, δεν έχει έρθει άνθρωπο να το δει, να πει. Τι γίνεται εδώ πέρα, πόσο νερό πέφτει, τι είναι. Πέφτει όλο. Έτρεχε από εδώ, οι κάτοικοι με υψηλό το αίσθημα ευθύνη, όταν εντόπισαν το πρόβλημα, επικοινώνησαν άμεσα με την αρμόδια υπηρεσία τη ΔΕΙΑΙ, ώστε το νερό να μην χάνεται άδικα. Μάται, όμω, καθώ όσε φορέ και αν προσπάθησαν, όπω λένε, κανεί εν τέλει δεν ήρθε στο σημείο για να λύσει το πρόβλημα. Τρέχει συνέχεια στο χωράφι μέσα. Έχουμε ειδοποιήσει αρκετέ φορέ. Δεν έχουν προσωπικό, δεν ξέρω πού οφείλεται, τέλο πάντων. Στη ΔΕΙΑΙ έχετε απευθυνθεί. Ναι, στη ΔΕΙ, ναι. Έχω πάρει τηλέφωνο. Έσπασε του γείτονα. Έχει πάρει ο άνθρωπο 10 φορέ τηλέφωνα ή του παίρνει. δεν του παίρνει. Το πρόβλημα εντοπίζεται στην περιοχή μέσα καρτερό. Οι κάτοικοι έχουν επικοινωνήσει με την αρμόδια υπηρεσία. Ωστόσο η διαρροή επιμένει για 15η ημέρα. Και αυτή τη στιγμή 15 μέρε τρέχει το νερό εδώ. Άσκοπα το χωράφι μέσα. Αν, το, αν είχε ελιέ, θα είχαν θρεφτεί οι ελιέ. Εγώ πιστεύω στο εξή, ότι τα λάστιχα αυτά είναι παλιά λάστιχα και δεν είχαν πολύ πίεση και ήταν φυσιολογικά. Τώρα που έχει έρθει πιο πολύ νερό, έχουν βάλει πιο πολύ νερό, έχει πιο πολύ πίεση και το έχει σπάσει το λάστιχο, το έσκασε δηλαδή, την πολλή πίεση. Σήμερα μετρούν την 15η μέρα διαφορία, όπω λένε, και ζητούν έστω και καθυστερημένα οι αρμόδιοι να πάρουν τα μέτρα του, καθώ φοβούνται ότι του επόμενου μήνε το Ηράκλειο θα πει το νερό νεράκι. Πάρα πολλά κυβικά νερό, γιατί αυτό μου υπολογίζει περίπου 7-8 κυβικά την ώρα. Φαντάζεσαι πόσα κυβικά έχουν φύγει μέσα σε τόσε μέρε. Να κάνουν κάτι, να έρθει κάποιο να το κόψει, να το φτιάξει το νερό. Και σαν να μου λένε εμένα, μην ποτίσει μια ντομάτα, μην ποτίσει τη, τη, τη λεμονιά σου.